Γιατί δεν πήγαμε σπίτι σου? Γιατί δεν σου αρέσει εδώ? Ναι, αλλά μου είχες υποσχεθεί ότι θα πάμε σπίτι σου. Μπορεί να πάμε μετά. Μένεις μόνος είπες, Ναι. Μένουν και οι γονείς μου από πάνω, αλλά ο κάτω όροφος είναι σχεδόν όλος δικός μου. Εμένα το δωμάτιό μου είναι δίπλα της μάνας μου και του πατέρα μου. Και από την άλλη είναι ο αδερφός μου. Πρέπει να πάμε να μου δείξεις το σπίτι σου. Ναι, μπορεί να πάμε κάποια στιγμή. Λες να πάρουμε κανένα παγωτάκι? Ποιος είναι? Ο μπαμπάς μου είναι. Πάω λίγο μέσα να μιλήσω γιατί έχει εδώ πολλή μουσική και θα με πρίξει που δεν διαβάζω και τέτοια. Έλα, Πέτρο. Ποιος Πέτρος? Πέτρο. Δεν είμαι ο Πέτρος, ο Αλέξης είμαι. Αχ, εσένα πήρα. Πω, συγγνώμη, λάθος. Λάθος. Ναι, βλέπεις, η δύναμη της συνήθειας. Ναι ρε, σε πίστεψα. Κάνω ό,τι θες, με πιστεύεις. Επί τη ευκαιρία να θυμηθώ να σβήσω το κινητό σου από το τηλέφωνό μου. Εγώ το έχω σβήσει ήδη. Μπράβο, καλά έκανες. Τι είναι αυτό ο θόρυβος είναι που ακούω? Δεν είσαι στο σπίτι σου με την ξαδέρφη μου? Όχι, τώρα θα πάμε. Είχαμε πάει μια βόλτα πριν. Α, καλά και εγώ είμαι σε ένα φοβερό σπίτι, με μια φοβερή πισίνα. Πισίνα? Πού? Πρέπει να σε κλείσω, με παίρνει ο Πέτρος, γεια. Τι θες? Εσένα για πρώτα. 15 μηνύματα μου έχεις στείλει για να βρεθούμε. Ορίστε, βρεθήκαμε. Τι κατάλαβες? Πες μου λοιπόν τι θέλεις, γιατί έχω και άλλα πράγματα που κάνω. Τι πράγματα, όπως να πάω στον Πέτρο, ας πούμε? Να μη σε νοιάζει. Εσύ ασχολείσαι με την ξαδερφούλα μου, κάνετε τις βολτίτσες σας στην Εκάλη και εμένα άσε με. Πες μου λοιπόν γιατί βιάζομαι. Μοιάζεσαι. Ήρθες όμως. Και εσύ έχεις κανονίσει να πας στο σπίτι σου με τη Σοφία, αλλά δεν σε βλέπω κάπου αλλού. Εδώ πέρα σε βλέπω και εμένα με τρέλανε στα μηνύματα. Ναι, εντάξει, απλώς είχα κάνει έτσι και με μία άλλη και το είχα ξεχάσει. Και δεν ήθελα να γίνει κανένα μπέρδεμα. Α, είχες κανονίσει με μία άλλη. Μα. Δηλαδή θες να μου πεις ότι εκτός από τη Σοφία υπάρχει και μία άλλη. Τώρα ξέρεις πώς είναι αυτά, γιατί όταν ένας όμορφος είναι διαθέσιμος και ελεύθερος. Ναι, ξέρω. Περιμένει μόνος στα παγκάκια μες στα πάρκα. Δηλαδή τώρα δεν κατάλαβα, υπονοείς ότι λέω ψέματα? Εσύ όχι, προς Θεού. Απλά σκέφτομαι. Σκέφτομαι ότι εσύ αρχικά έχεις κανονίσει να πας με τη Σοφία στο σπίτι σου. Αλλά τελικά το ξεκανόνισες αυτό για να βγεις με την άλλη. Γιατί να βγεις με την άλλη, είσαι εδώ μαζί μου. Ναι, εντάξει, έτσι το είπα γιατί μου είπες και εσύ ψέματα για τον Πέτρο. Εγώ ψέματα για τον Πέτρο? Όχι, δεν σου είπα κανένα ψέμα για τον Πέτρο. Ο Πέτρος υπάρχει. Ναι, καλά τώρα, σε πιστέψα. Αφού δεν υπάρχει κανένας Πέτρος, ούτε στο φροντιστήριο, ούτε στο σχολείο, ούτε στην παρέα μας. Γιατί ο Πέτρος δεν είναι ούτε στο φροντιστήριο, ούτε στο σχολείο, ούτε στην γειτονιά μας. Ο Πέτρος είναι φαντάρος. Ο Πέτρος είναι ο μεγαλύτερος. Το Πέτρο δεν το ξέρεις. Φαντάρος είναι. Ναι, φαντάρος. Και πού το γνώρισες? Το καλοκαίρι στις διακοπές. Και επειδή έχει μόνο 2 μέρες άδεια και θέλουμε να χαρούμε τον ερωτά μας, πες μου τι θέλεις για να φύγω γρήγορα. Όχι τίποτα, απλώς κάτι για το συγκρότημα. Επειδή θα μπει η Σοφία, ήθελαν τα παιδιά να μπεις και εσύ. Άσε με μωρέ με τα παιδιάστικα. Παιδιάστικα? Συγκροτήματα και αηδίες. Μόλις μεγαλώσεις, θα καταλάβεις τι θέλει μια πραγματική γυναίκα.